Ο Ολυμπιακός εν ώψη της νέας σεζόν αναμένεται να κινηθεί σε χαμηλούς τόνους στη φετινή μεταγραφική περίοδο. Ο προπονητής Χωσέ Λουίς Μεντιλίμπαρ έχει ξεκαθαρίσει στη διοίκηση και στον Βαγγέλη Μαρινάκη ότι επιθυμεί λίγες και ουσιαστικές μεταγραφές που θα ενισχύσουν το επίπεδο της ομάδας για την επόμενη χρονιά. Αυτή η επόμενη σεζόν είναι ιδιαίτερα σημαντική, καθώς ο θρύλος θα γιορτάσει τα 100 χρόνια ιστορίας του, έχοντας ήδη κατακτήσει έναν ευρωπαϊκό τίτλο. Η διοίκηση καταβάλει μεγάλες προσπάθειες για να ικανοποιήσει τον αρχιτέκτονα της ευρωπαϊκής επιτυχίας, με στόχο να κρατήσει όλους τους σημαντικούς παίχτες στο λιμάνι του Πειραιά. Ένας από αυτούς είναι ο Πορτογάλος Ζέλσον Μαρτίνς, ο οποίος θεωρείται σημαντικός για το μέλλον της ομάδας. Την περασμένη σεζόν η αποχή του από τους αγώνες λόγω μυϊκών τραυματισμών ήταν εμφανής, αλλά τώρα με μια σωστή και μεθοδευμένη προετοιμασία, ο Μαρτίνς αναμένεται να δείξει το πλήρες ταλέντο του. Ο Μεντιλίμπαρ υπολογίζει πολύ στον Ζέλσον και τον θέλει υγιή και έτοιμο να ανταποδώσει την εμπιστοσύνη του συλλόγου. Ο Πορτογάλος έχει τεράστιο κίνητρο να πετύχει και να γίνει βασικό και να αντικατάστατο μέλος του Ολυμπιακού. Η αφοσίωση και η επιμονή του είναι γνωστά χαρακτηριστικά του και η επιστροφή του στην πλήρη δράση θα είναι ένας από τους βασικούς παράγοντες για την επιτυχία της ομάδας. Με τη νέα σεζόν να πλησιάζει, ο Ολυμπιακός φαίνεται να προετοιμάζεται με προσοχή και στρατηγική, θέτοντας τις βάσεις για μια ακόμα πετυχημένη χρονιά. Οι φίλαθλοι περιμένουν με ανυπομονησία να δουν τον Ζέλσο Μαρτίνς και τους νέους παίκτες να λάμπουν στο γήπεδο, κάνοντας υπερήφανος τους υποστηριχτές του συλλόγου. Ο Σαντιάγκο Έσε, ο χαφ της ομάδας του Πειραιά, αγωνίστηκε για πρώτη φορά βασικό στην Ολυμπιακή ομάδα της Αργεντινής. Ο Χαβιέρ Μαζεράνο το χρησιμοποίησε στην αρχική ενδεκάδα του φιλικού αγώνα με την Παραγουάη. Οι δύο ομάδες είχαν αγωνιστεί και πριν δύο μέρες σε νέο φιλικό προετοιμασίας, με τον ποδοσφαιριστή του Ολυμπιακού να μπαίνει αλλαγή στο 46, αφήνοντας καλές εντυπώσεις για μία ακόμη φορά. Ο Γκοέσε είναι γεννημένος 15 Ιανουαρίου του 2000 στο Buenos Aires. Ξεκίνησε την καριέρα του στις ακαδημίες της River Plate πριν κάνει το άλμα στην Ευρώπη για να ενταχθεί στον Ολυμπιακό. Η αφοσίωσή του, η σκληρή δουλειά και η συνεχής βελτίωσή του στο παιχνίδι τον έχουν καθιερώσει ως ένα από τα βασικά στελέχη της ομάδας του Πειραιά. Η παρουσία του στην Ολυμπιακή ομάδα της Αργεντινής επιβεβαιώνει την αξία του ως παίχτη και τη συνεχή πρόοδό του. Ο Έσε διαθέτει εξαιρετική τεχνική κατάρτιση, ενέργεια στο γήπεδο και ικανότητα να διαβάζει το παιχνίδι, στοιχεία που τον κάνουν αντικατάστατο για τον Ολυμπιακό. Η πρώτη του εμφάνιση ως βασικός με την εθνική ομάδα της Αργεντινής σε φιλικό αγώνα απέναντι στην Παραγουάη είναι ένα σημαντικό βήμα στην καριέρα του. Ο Χαβιέρ Μαζεράνο, πρώην θρύλος του αργεντινικού ποδοσφαίρου, αναγνωρίζει τις δυνατότητες του νεαρού χαφ και τον εμπιστεύεται σε κρίσιμες στιγμές.